Σήμερα βγάζουμε άλλο ένα βιντεάκι με Free Fire. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ελπίζω να σας αρέσει όλους. Και οπωσδήποτε subscribe, είναι σημαντικό και με βοηθάει και πολύ κιόλας. Και πάμε στο βίντεο. Και παιδιά, μόλις μπήκα, πριν λίγο το πήγα Silver 2. Όσοι θέλετε να γίνουμε φίλοι, το ID μου είναι σαν εδώ πέρα πάνω. Μετά θα το δείξω. Θα το δείξω στο βίντεο, θα βγει στη μέση του βίντεο κάπου. Δεν ξέρω, μάλλον πάνω κάπου, δεν ξέρω, κάπου θα βγει. Ναι. Παίρνετε εντάξει όσοι θέλετε. Και το ID σας όσοι θέλετε να γίνουμε φίλοι. Και πάμε να παίξουμε ένα CS. Παιδιά, πατάω λίγο εδώ πέρα για να τα δείτε. Περιμένετε παιδιά, μόλις μπει. Και παιδιά, επιστρέψαμε. Παιδιά, μη σχολιάσετε στο λαμπάδι εκεί. Και τώρα ας το εδώ πέρα. Και πάμε παιδιά. Όχι ρε φίλε, δεν πειράζει παιδιά. Συνεχίζουμε. Παιδιά, κάντε ένα subscribe και ένα like στο βίντεο αν σας αρέσει. Και οπωσδήποτε subscribe παιδιά. Τώρα γύρω subscribe, χάσαμε ένα 0, δεν πειράζει. Παιδιά, MVP ποιος είναι πρώτος? Εγώ εντάξει. Εντάξει τώρα παιδιά, δεν πρέπει να μην χάσουν. Εντάξει τώρα παιδιά, εμείς θα κερδίσουμε, μποτάκια δεν είμαστε. Όχι, είναι καλή αυτή. Περιμένετε παιδιά. Πάρουμε blue, τέτοιο, φωτιά και blue. Εδώ παιδιά φεύγω. Παιδιά, θα πάω από εδώ. Όχι, δεν τον είδα. Δεν πειράζει. Έλα, τους έχουνε. Έλα, 2 βγαίνει, να τον έχουνε. Α, καλά, εντάξει, αυτός εκεί πέρα θα πεθάνει μόνος του. Γιατί κάνει? Για αυτός μποτάκι είναι. Παιδιά, πάει καλά αυτός. Πάει, χάσαμε. Πάει, τώρα είναι 2-1. Παιδιά, έτσι δεν είναι σαν να έρχεται τσουνάμι. Παιδιά, άμα πεθάνει ο άλλος και μείνει. Και, μπρο, παιδιά, άμα κάνε ρε medkit. Τι χάζος που είναι ρε. Με τι μαλάκα, μπιπ. Με τι μαλάκα μπλέξαμε ρε πούστη μου, μπιπ. Τι μπιπ είναι αυτός? Μπιφώτη ξέρω, να πάω και εδώ. Παιδιά,
Κοιτάξτε τον λίγο εδώ. Κοιτάξτε λίγο πως είναι. Κοιτάξτε τον, κοιτάξτε τον γάμο. Κοιτάξτε τον. Το μποτάκι. Το μποτάκι. First blood. Έλα ρε φίλε. Συγγνώμη παιδιά, βγήκα κατά λάθος. Head there, follow me. Τώρα ζει μόνο ο άλλος. Το bot. Double kill. Μπράβο. Παιδιά, έκανε κάτι καλό. Α, καλά, παιδιά, τελείως άστος. Παιδιά, θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο, να ξέρετε. Είναι να δίνουμε όλα τα απαραίτητα στοιχεία, να κάνουμε μια ψηφιακή ακτινογραφία, ένα timeline δραστηριότητα που έχουμε με τις ψηφιακές συσκευές και να έχουμε τα δεδομένα. Γιατί μποτάκια είναι αυτά. Να συνδυάσουμε το προκειμένου να δείξουμε την αναντιστοιχεία με τις καταθέσεις του καθηγητή. Δεν το ξέρω από το κλουμονό μου. Συγγνώμη παιδιά που φώναζα, αλλά νευριάζω. Μπαμ, ναι. Για να δούμε και τι άλλο θα κάνεις. Άμα κερδίσεις τώρα μπρο, τι να πω. Λέω κι εγώ, κερδίσει αυτός. Λέω κι εγώ παιδιά. Πάμε καλά. Και ποιος βγήκε, αυτός βγήκε. Μπράβο. Α, όχι, δεν ξέρω μου βγήκε. Μην με κατεβάσεις. Μπράβο. Τα πιστήρια είναι αδιάσυστα, συνθέτουν το puzzle της εξεκινήσης δύσκολων εγκλημάτων και αποτελούν βασικά κομμάτια. Παιδιά, θα μπω τώρα να παίξω και λίγο training. Για τώρα θα μπω να παίξω λίγο training. Έτσι λίγο και τελειώνει το βίντεο. Ναι παιδιά, μπήκα. Εδώ πέρα έχουμε αυτό. Για να πάμε εδώ. Και μέσα σε αυτό. Καλά παιδιά, παίρνω εδώ πέρα μερικά οπλάκια. Πάρουμε. Πάμε πιο εδώ κι άλλο. Πάμε εδώ. Πάρω ένα αντικλάκι, θα πάρω σπαθιά. Θα πάρω και ένα woodpecker. Θα πάρω μια δύναμη. Θα πάρουμε αυτήν εδώ, Skyler. Και να βάλω τα τέτοια. Όχι, πάμε να παίξουμε έτσι λίγο. Πάμε δεν μπήκα γάμο, ακόμα δεν μπήκα. Για πάσα ρημπή. Γάμο. Γάμο το.
άμα φάω ένα kill, παιδιά, δεν τελειώνει το βίντεο. Στον έναν δεν θα διαμετωθώ, αλλά επειδή είναι τόσο παμέρδες. Είναι τόσο παμέρδες. Και εμείς να κάνουμε έτσι λίγο, να σκύβουμε. Ναι! Παιδιά, συγγνώμη για πριν συνεχίσμα. Παιδιά, άμα δεν φάω στην ένα, τέλος. Δεν βγαίνω από εδώ. Να, ας πούμε αυτό είναι αυτό. Έλα ρε φίλε. Όπα. Έλα ρε φίλε. Ρε φίλε. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Δεν θα διαβάλω. Δεν έχω διαβάλει κάποιος άλλος. Εσύ είσαι ο δικός μου, ρε παιδιά. Τι δεν καταλαβαίνω. Εσύ είσαι ο δικός μου, ρε παιδιά. Τελικά δεν θα κανώσω. Και τέλος, παιδιά. Δεν πειράζει. Καλά παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, ένα like και γεια σας.